Εντάξει. Πολύ λίγο πιο ακριβό. Απλά παίρνει του συγκεκριμένου σχεδιαστή τα σχέδια. Μ' αρέσουν πάρα πολύ. Ναι, είναι πολύ ωραίες. Να σας ρωτήσω κάτι. Ενδιαφέρονται εδώ στην Ελλάδα Πολύ. Πολύ, πάρα γιατί πολύ. είναι πολύ ξεχωριστό πράγμα. Πάρα αυτό. πολύ. Πάρα πολύ. Αυτή τη στιγμή είναι σε πάνω από 300 σημεία σε όλη την Ελλάδα λιανικής. Αλήθεια, Μα είναι πάρα πολύ ωραίες. Και ζητάνε όλο και περισσότερο. Αυτή τη στιγμή δεν έχουν να μας καλύψουν τις ποσότητες για την Ελλάδα. Ναι, στον κόσμο αυτή τη στιγμή οι Momiji υπάρχουν στο Λονδίνο, στην Αθήνα, στην Ελλάδα δηλαδή, Αμερική και Καναδά. Πουθενά αυτή τη στιγμή, ναι, είμαστε πρωτοπόροι. Α, μόνο. Ναι. Ας είμαστε και σε κάτι πρωτοπόροι. Αν δείτε το παγκόσμιο χάρτη Momiji, γιατί υπάρχει το Momiji Shop μέσα στο ίντερνετ, όπου πας και μπαίνεις, παίρνεις δώρα, γίνεσαι μέλος κλπ. Υπάρχει και η διεύθυνση στο ίντερνετ της εταιρείας που μπορείτε να μπείτε. Και το συγχρονία.gr, ναι. Και μπορείτε να βρείτε πάρα πολλά πράγματα. Θα δείτε όλα τα σχέδια μέσα. Και άλλα πράγματα. Και άλλα πολλά πράγματα, καθώς και σημεία πώλησης. Πάρα πολύ ωραία. Εντάξει. Ωραία. Λοιπόν. Και αυτή είναι αντρική. Λοιπόν, αυτή είναι η συσκευασία. Η αντρική που έχει μέσα την τράπουλα και το. Γύρω από αυτά λοιπόν υπάρχει ένα Momiji Shop, δηλαδή προϊόντα που αφορούν το σχεδιασμό Momiji και είναι από πορτοφόλια και τσάντες μέχρι πιτζάμες, τα πάντα. Πού, τα έχουμε όλα. Εμείς εδώ τα έχουμε. Τα έχετε. Βεβαίως. Είναι πάνω από 500 προϊόντα. Και προσπαθούμε αυτή τη στιγμή να κάνουμε corners σε καταστήματα. Θα γίνει νέα μόδα τώρα. Έχει γίνει ήδη, θα το δείτε. Θα γίνει νέα μόδα. Θα κάνουμε corners σε καταστήματα που θα έχει τα Momiji προϊόντα, τσάντες, θα μ' άρεσε πάρα πολύ να έχω πιτζάμες. Δεν θα να έχω πιτζάμες με Momiji. Μόνο μαρκουδάκια να έχω. Να έχω πιτζαμούλες με Momiji. Αυτό, ναι, νομίζω ότι και πρέπει να γίνει μια εκπομπή τέτοια. Ναι. Και να στήσουμε και διάφορες κοπέλες Momiji να τις στήσουμε. Άντε, έτσι. Πολύ ωραία ιδέα. Ωραία. Momiji. Έγινε. Σου πάρει. Θα σου βάλω λίγο πιο ακριβαλή, είσαι έτοιμη για Momiji. Σκιστό ματάκι, ωραία. Λοιπόν, θέλω λοιπόν να σας πω, αν θέλετε κι εσείς να μπείτε στον κόσμο των Momiji και αν θέλετε κι εσείς να δείτε όλες αυτές τις κούκλες με προσωπικότητα, γιατί πραγματικά είναι κούκλες με προσωπικότητα, τις βλέπεις κιόλας. Κάθε μία είναι διαφορετική. Είναι πιο σπορτίβ, είναι πιο κοκέτα, είναι πιο καλοντημένη, πιο extreme. Μπορείς κι εσύ να μπεις στο τώρα είπα 3W. Ναι. www.synchronia.gr, όπου βρίσκεις αυτά και άλλα πολλά πράγματα. Και ο κύριος Καραγιώργης είναι εδώ. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να σου πω, κάντε ένα κοντινό σε αυτές που μου άρεσαν πάρα πολύ και είναι φοβερές. Και αυτές μπορείτε να τις βρείτε. Ναι, βέβαια. Έτσι. Και αυτές υπάρχουν.